την επικείμενη ανάπτυξη αμερικανικών μαχητικών αεροσκαφών F-35C στην επόλεμη ζώνη της Μέσης Ανατολής, που φυσικά προειδεάζει σε μια περαιτέρω κλιμάκωση των επιθέσεων των ΗΠΑ κατά του Ιράν, συμπεριλαμβανομένης αυτές μιας χερσαίας επιχείρησης, ανέφερε σε άρθρο της η εξειδικευμένη σε στρατιωτικά ζητήματα ενημερωτική πύλη The War Zone, καθώς όπως έγραψε, επικαλούμενοι ανοιχτές πηγές πληροφόρησης, 5 αμερικανικά μαχητικά F-35C κατέφθασαν και προσγειώθηκαν χθες στο αεροδρόμιο Lakenheath στη Μεγάλη Βρετανία, σηματοδοτώντας μάλιστα αυτό που προφανώς θα συμβεί, το οποίο δεν είναι άλλο από την πρώτη χερσαία ανάπτυξη μάχης αυτού του είδους των αεροσκαφών, που για όσους δεν γνωρίζουν, η εκδοχή C είναι η παραλλαγή του F-35 που ανήκει στο σώμα του πολεμικού ναυτικού και των Αμερικανών πεζοναυτών, αφού αναμένεται τις επόμενες ώρες ή μέρες ή και ίσως και να έχουν ήδη αναχωρήσει να μετακινηθούν σε κάποια βάση στη Μέση Ανατολή, που μέχρι στιγμής παραμένει άγνωστη. Τα 5 αυτά αεροσκάφη F-35C είναι μέρος ενός συνόλου 10 σε αριθμό, που οι ΗΠΑ στέλνουν για να ενισχύσουν τις δυνάμεις τους στη Μέση Ανατολή, και η μετακίνησή τους έρχεται σε μια στιγμή που, όπως όλα δείχνουν, οι πιθανές διαπραγματεύσεις ΗΠΑ με Ιράν δεν θα έχουν κάποιο αποτέλεσμα, και που κυρίως, όπως αναφέρουν αμερικανικά μέσα ενημέρωσης, το πλοίο αμφίβιων επιχειρήσεων USS Tripoli εισέρχεται την Παρασκευή στην περιοχή ευθύνης της Αμερικανικής Κεντρικής Στρατιωτικής Διοίκησης, τη γνωστή πλέον σε όλους μας SETCOM, αυξάνοντας έτσι ακόμα περισσότερο την πιθανότητα να προβούν οι ΗΠΑ σε μια χερσαία επιχείρηση. Τουλάχιστον αυτό έχουμε δει ως τώρα, ότι όταν ο Αμερικανός πρόεδρος Donald Trump δίνει εντολή να σταλούν κάπου στρατιωτικές δυνάμεις, το κάνει για να τις χρησιμοποιήσει. Και αν λάβουμε μάλιστα υπόψη και την πληροφορία που μετέδωσε πριν από λίγο το Al Mayadeen, ότι το Ιράν ενημέρωσε το Πακιστάν ότι δεν μπορεί να αποδεχτεί τη συμφωνία των 15 σημείων που πρότειναν οι ΗΠΑ, τότε είναι πολύ πιθανό να έχουμε ένα καυτό Σαββατοκύριακο στη Μέση Ανατολή.